σας παιδιά, σήμερα θα μπούμε στο θέμα για να δούμε αν έχει κανένα ωραίο πράγμα να παραγγείλω. Ναι, ωραία. Λοιπόν, τι είναι αυτό, τέλος πάντων, αυτό μου το βγάζει πολλές φορές. Λοιπόν, βάζω pink, κοντομάνι και pink. Ωραία. Επειδή το αγαπημένο μου χρώμα είναι το ροζ, ναι, μπορεί να μην το ξέρετε λίγο τώρα, σας το είπα. Θέλω να βρω μία ροζ κοντομάνι και μπορεί να την πάρω. Αυτή είναι fake, εδώ αυτό είναι fake, να ξέρετε. Και θέλω να είναι ροζ, ναι. Και να είναι κοντομάνι, επειδή σε λίγο έρχεται το καλοκαίρι. Αυτή είναι ωραία. Κάνει 6 ευρώ. Έχει και σε άλλα χρώματα αν θέλετε. Έχει σε μαύρο, έχει σε μοβ, έχει σε ροζ και έχει και σε άσπρο. Εγώ θέλω ροζ. Νούμερο εγώ φοράω γενικά νομίζω 9-10. Οκ. Απομένουν μόνο 5. Τέλος πάντων. Το έβαλα στο καλάθι. Και τώρα θέλω σορτσάκι. Να δω σορτσάκι. Σορτσάκι. Ωραία. Έχει τώρα ροζ σορτσάκια. Και με εκείνη την μπλούζα νομίζω ότι ταιριάζει το άσπρο. Αλλά έχει και σε άλλα χρώματα, να. Εμένα μου άρεσε αυτό. Πόσο κάνει? 6 ευρώ και αυτό, ρε. 9-10 ευρώ. Θα πάρουμε ένα άλλο, επειδή αυτό δεν μπορώ να το βάλω. Και δεν θέλω να είναι σετάκι από πάνω με μπλούζα, επειδή πήραμε. Αυτό είναι ωραίο. Να δω όμως αν έχει... Όχι, δεν είναι, είναι για μεγάλους αυτό. Αυτό εδώ, όχι, 13 ευρώ κάνει. Θέλω να είναι φτηνό, από 10 ευρώ και κάτω. Πάνω νομίζω. Να, μόνο 2 έμειναν. Αυτό. Όχι, δεν είναι. Αυτό. Ούτε. Αυτή. Ωραία, 9-10. Μουσικά όχι, επειδή έχω πολλά σορτσάκια γενικά τώρα. Αλλά δεν θέλω να είναι ροζ το σορτσάκι. Θέλω να είναι άσπρο. Οπότε λογικά άμα βρούμε κανένα ωραίο άσπρο θα πάρω άσπρο. Άμα δεν βρούμε άσπρο θα πάρω μόνο μία μπλούζα. Ωραία. Pink. Το pink να το σβήσω. Επειδή θέλω άσπρο σορτσάκι τώρα να δω. Όχι, παιδιά, δεν έχει κανένα. Pink. Τέλος πάντων, τώρα αφού έχω πάρα πολλά σορτσάκια, δεν θα πάρουμε σορτσάκι. Θέλω να δω αξεσουάρς. Πάντα ήθελα τέτοιο. Ωραία. Αυτό. Ωραία, το βάζουμε στο καλάθι. Να τα. Ωραία.
Και τώρα... θέλω εννοείται και αυτά τα scrunchie. Έχει πιο πράσινο, έχει πολλά σχέδια. Ωραία. Και θέλω και αυτά τα γεγέ. Τα βάζουμε στο καλάθι και πάμε να δούμε τι πήραμε. Ωραία, μόνο αυτά θέλω, οπότε όλα συνολικά, όχι με όλα μαζί. Ναι, στην αρχή ήθελα κουρόμι, αλλά τώρα δεν θέλω κουρόμι, η μία φίλη μου με έχει κολλήσει. Ωραία, αυτά. Όλα αυτά μαζί κάνουν 13 ευρώ. Ή θα βγάλω τα γυαλιά. Ωραία. Και θα βάλω κάτι άλλο. Που να είναι γενικά όχι πολύ ακριβό. Αυτό. Ωραία. Όχι. Τέλος πάντων. Pink κοϊέ. Να γράψω. Κοϊέ. Αυτά τι είναι, μολύβια είναι αυτά. Όχι, στυλό είναι. Αυτά είναι μολύβια, φαίνεται. Και εγώ έχω τέτοιο. Απλά όχι με τέτοια σχέδια. Ωραία. Το βάζουμε στο καλάθι. Και αυτό θα πάρω ένα. Ωραία. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε και αν σας άρεσε κάντε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μου. Bye!